Αγαπητοί φίλοι, εγώ συνήθως δεν κοιμάμαι μεσημέρια. Στους υπολογισμούς μου στη φυσική, ειδικά πάνω στη φυσική που δημοσίευσα τώρα τελευταία στο Διεθνές Περιοδικό και παίρνοντας και γνώσεις από προηγούμενες δημοσιεύσεις μου, μεθόδους και με όσα δεν είχα δημοσιεύσει τώρα σε αυτή την εργασία στις σημειώσεις μου, προκύπτουν εκπληκτικά πράγματα. Δηλαδή ότι μπορεί να επιτευχθεί η πυρηνική σύνδεξη, η σύνδεξη του ατόμου του υδρογόνου, αποκλειστικά για αυτή ασχολήθηκα, σε ήλιο, σε προσιτές θερμοκρασίες και πίεση, αν θα χρησιμοποιηθεί και πίεση. Δηλαδή μιλάμε τώρα, αυτό βέβαια θα γίνει καταληπτό από τους φυσικούς, για θερμοκρασίες κάτω από 100.000 Κέλβιν, και μάλιστα δεν μπόρεσα να υπολογίσω ακόμα, γιατί είμαι στη διαδικασία υπολογισμών, αλλά τώρα θα πάω να πιω τον καφέ μου. Αν δηλαδή επιτύχουμε μια ικανοποιητική πίεση, θα μειωθεί πολύ η θερμοκρασία που θα απαιτηθεί για την πυρηνική σύνδεξη. Βέβαια πρέπει να ξέρετε ότι αυτός ο οποίος φτάνει να πει ότι θα κοινοποιήσω στους ανθρώπους τέτοιες ανακαλύψεις, εκτιμάει πρώτα αυτό που θα επιφέρει, τι θα επιφέρει. Δηλαδή μη γίνει και εργαλείο τρομοκρατών. Έτσι λοιπόν εκτιμώ, αλλά στις πρώτες εκτιμήσεις που κάνω, πρώτες είναι, μάλλον θα προχωρήσω να το κάνω δίπλωμα ευρεσιτεχνίας. Μάλλον, βέβαια ξέρετε, το δίπλωμα ευρεσιτεχνίας, αν το κάνει κάποιος, γίνεται γνωστό σε όλους τους ανθρώπους, δεν είναι κάτι κρυφό. Οι πρώτες εκτιμήσεις είναι αυτές. Πιθανόν εκτιμώ χωρίς να γνωρίζω τις δυνατότητες της Ελλάδας, των εργαστηριακών κέντρων της Ελλάδας, εκτιμώ ότι είναι δυνατόν να επιτευχθεί και εδώ στην Ελλάδα. Οπότε και θα μάθω εγώ σύντομα και θα πάρω τις αποφάσεις. Και πρέπει να κάνω και πιο λεπτομεριακούς υπολογισμούς, σχέση δηλαδή θερμότητας και πίεσης. Δηλαδή την πίεση που θα ασκήσεις ή τη θερμότητα που θα υποβάλεις το υδρογόνο. Δεν είμαστε μακριά. Σας φέρνω ευχάριστα νέα.